Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια νέα συνταγή. Θα φτιάξουμε λουκούμια. Εγώ τις θεωρώ μία από τις πιο δύσκολες συνταγές. Θέλει υπομονή και χρόνο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή βήμα-βήμα. Μην την αλλάξετε. Ακολουθήστε τα βήματά μου και όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, εδώ έχω μία ξύλινη βάση. Έτσι. Το λουκούμι δεν θέλει υγρασία. Προσοχή, προσοχή, προσοχή. Εάν έστω και για λίγο σας υγρασιαστεί, δεν πρόκειται ποτέ να γίνει λουκούμι. Θα σας γίνει μία λάσπη. Λοιπόν, εδώ έχω 150 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Και εδώ έχω 50 γραμμάρια νησεστέ. Θα τα ανακατέψουμε μαζί. Θα πάρουμε ένα σουρωτηράκι Με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε τη βάση που θα κουμπίσουμε πάνω το μείγμα μας όταν είναι έτοιμο. Αυτό πρέπει να το κάνετε πρώτο απ' όλα. Έτσι. Μην το φοβηθείτε, βάλτε το αρκετό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι σε αυτό το κομμάτι. Θα το αφήσουμε στην άκρη. Εφόσον φτιάξαμε τη βάση μας που θα μπει το λουκούμι, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να φτιάξουμε τα λουκούμια μας. Εδώ έχω 900 γραμμάρια ζάχαρη. Εδώ έχω 900 γραμμάρια νερό. Εντάξει. Θα βάλουμε το μισό εδώ. Άλλο μισό σε ένα μπολ. Και θα βάλουμε 150 γραμμάρια νησεστέ εδώ. Είναι λίγο στην αρχή δύσκολο, μετά είναι εντάξει. Εφόσον ανακατευτεί, είμαστε εντάξει. Προσοχή, το νερό να είναι παγωμένο, έτσι. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Εφόσον έχουμε ρίξει το μισό νερό από τα 900 γραμμάρια, τα 900 γραμμάρια ζάχαρη, εδώ έχω ξινό, εντάξει. Ξινό μπορείτε να βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ, πουλάνε παντού. Μισό κουταλάκι του γλυκού, το οποίο θα πέσει μέσα στο σιρόπι μας. Θα ανακατέψουμε λίγο. Και τώρα θα περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Αφήνουμε το σιρόπι μας να βράσει από 5 έως 7 λεπτά σε δυνατή φωτιά. Εντάξει. Αυτό θα το δείτε, θα αρχίσει σιγά σιγά να πίζει. Πέντε λεπτά μετά ανακατεύουμε το μείγμα μας εδώ. Και το ρίχνουμε μέσα στο σιρόπι. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Στην αρχή θα είναι θαμπό, βλέπετε, είναι σαν γαλάκτωμα, άσπρο. Αυτό όμως όσο αρχίζει και δουλεύει, θα αρχίσει να γίνεται διάφανο. Από τη στιγμή που ξεκινάει ο βρασμός, χαμηλώνουμε και αρχίζουμε πλέον το ανακάτεμα. Δεν αφήνετε σε καμία περίπτωση, ανακατεύετε συνέχεια. Χαμηλώνετε τη φωτιά σας στο 2, στο 1, στο 2 και ανακατεύετε συνέχεια. Αυτό λοιπόν θα κρατήσει τουλάχιστον και 20-25 λεπτά. Εντάξει.
Ανακατεύουμε καλά και καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμο όταν αρχίσει να γυαλίζει το μείγμα μας και να είναι λίγο δύσκολο στο γύρισμά του. Βλέπετε, το μαζεύει, κοιτάξτε. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλετε χρώμα, εάν θέλετε. Μπορείτε να το αρωματίσετε με ό,τι θέλετε, έτσι, από βανίλια μέχρι πορτοκάλι, μέχρι τριαντάφυλλο, ό,τι θέλετε. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Η φωτιά, βλέπετε, είναι πάρα πολύ χαμηλή. Θέλουμε να φύγει η υγρασία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, θα κλείσετε τη φωτιά σας. Εγώ έχω έλαιο τριαντάφυλλο, οπότε θα βάλω λίγες σταγόνες. Δεν θα το βγάλετε από τη φωτιά, θα το αφήσετε, γιατί δεν θέλουμε καθόλου υγρασία. Άσχετα αν έχουμε σβήσει τη φωτιά, αυτό συνεχίζει και βράζει. Θα πάρουμε το μείγμα μας, θα το ρίξουμε επάνω στο κοσκινισμένο νησεστέ και τη ζάχαρη. Θα το απλώσουμε. Θα πάρουμε από το νησεστέ που είχαμε φτιάξει πριν και θα ρίξουμε πάνω στο μείγμα. Εφόσον το σκεπάζετε, εφόσον το βάλετε το νησεστέ και την άχνη, θα το αφήσετε να κρυώσει τουλάχιστον 4 με 5 ώρες. Εφόσον το αφήσαμε αρκετές ώρες και κρύωσε, πάμε σιγά σιγά να το ξεφορμάρουμε. Ένα πετυχημένο λουκούμι φαίνεται μόνο στο να μην υγρασιάζεται, και από ό,τι φαίνεται εδώ έχουμε πάει πολύ καλά. Βλέπετε, ανάποδα το λουκούμι μας, ρίχνουμε και από εδώ νησεστέ και άχνη ζάχαρη. Ωραία. Και έτσι έχουμε ένα λουκούμι το οποίο δεν είναι υγρασιασμένο. Βλέπετε τι ωραίο που γίνεται, τι ωραίο που είναι. Δεν υγρασιάζει. Όταν το βλέπετε ότι δεν έχει υγρασία, έχει πετύχει. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να το κόψουμε. Βλέπετε. Θα το βάζετε νησεστέ και είναι έτοιμο για να το καταναλώσετε. Λοιπόν, δεν ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!